Λένε κάποιοι βρίζει ο Λεβέντης. Ποιον έβρισα? Ας το διάλο πια. Ας το διάλο πια. Ας το διάλο και εσύ και ανώτερη σου. Ας το διάλο πια. Ας το διάλο πια. Στο διάολο. Ας το διάλο από εδώ. Ας το διάλο αυτή η χώρα. Να πάει και το μνημόνιο στο διάολο. Το πω έτσι. Δηλαδή δεν θέλω να δίδεται η εντύπωση ότι υβρίζουμε κανέναν, διότι δεν υβρίζουμε, σεβόμεθα όλους. Ρε αυτιά, θα σου κόψω τα αυτιά. Η Διαμαντοπούλου να κόψει τον πισινό της, να το πω έτσι. Ρε αυτιά, κόψε μου τα αυτιά σου. Πρέπει να τους κόψεις τα αυτή. Όχι απλά φέρ το μισθό πίσω και κομμένα αυτή. Θα κόψουν το λαιμό τους. Θα τα κόψει και αυτά. Το λαιμό τους δεν θα τα κόψουν. Έχεις καταλάβει τι θα πει λαιμό? Δεν πάτε να κόψετε το λαιμό σας όλοι μαζί? Έτσι, εγώ σέβομαι όλους και λένε κάποιοι γιατί δηλώνω ότι σέβομαι. Ρε κερατά η Μητσοτάκη να το πω έτσι. Πώς θα πάρει ψήφους το κερατά? Παλαιοκάθαρμα. Πώς θα το πληρώσω? Ρε κερατά. Με 100.000 κερατά. Έξω δεν παίρνουν δάνεια. Κερατά. Του κερατάργο μισθία δηλαδή. Και μετά λένε ότι υβρίζω. Δεν υβρίζω. Και λέω ρε το Μάργα του Πασόκ να το πω έτσι. Γιατί ρε παλιωτόμαρα να το πω έτσι λαϊκά και φιλικά. Ρε παλιό όπως θα είναι. Λέω εγώ τον καφέ μου σαν μαλάκα στον πλήρωνα. Πάρτε το πιο απλό. Φάτε τη στον κόλο. Φάτε στον κόλο. Να το πω έτσι λαϊκά. Είμαι κατά της εισαγωγής της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό ξεπερνάει τα όρια της αντοχής να μείνω στα ρούχα μου. Και λες ρε. Τι είναι αυτά που λες? Πόσα σπίτια έχεις? Παλιό. Φερτάρω. Κατσαπλιάδες. Κάθε καρυδιάς καρύδι. Ντροπή σας ρε. Ντροπή σας. Έσχος. Και μετά θέλετε να έχουμε στην θρησκεία σεβασμόν. Έσχος. Έσχος. Δεν είναι χώρα αυτή. Αυτό είναι, να μην πω βαρύτερη φράση. Εδώ είναι καφρίλα, σκέτη. Είναι χοχόλος, είναι κανίβαλος. Να δεις τη χώρα που φτωχεύει, πατέρα. Για όνομα του Χριστού. Παναγία μου. Μην είστε τόσο ανεδείς. Είναι όμως ανήθικη πράξη. Όλοι από εκεί μέσα να τσακιστείτε να φύγετε από το κοινοβούλιο όλοι εσείς. Άντε. Άντε από εδώ. Και τρελαίνεσαι κύριε. Και κατέρευσα. Εσείς κάποια καθάρματα τα φάγατε. Και συγγνώμη για τη λέξη καθάρματα δεν απευθυνόταν σε κάποιους συγκεκριμένους.